κυβέρνηση, αυτή η μνημονιακή κυβέρνηση αποφάσισε, εκτός από την υποβάθμιση της ζωής μας, να αποβαθμίσει και την νοημοσύνη μας. Έχει πάρει απόφαση να κλείσει δημόσιες υπηρεσίες, να απαξιώσει ακόμη περισσότερο την επαρχία, που είναι ήδη προβληματική. Και μέσα σε αυτό το πλαίσιο πήρε απόφαση να κλείσει και τη ΔΟΗ Νάουσας, όπως βέβαια και τη ΔΟΗ Αλεξάνδρας. Η ΔΟΗ Νάουσας, ως ηρωική πόλη, και μπράβο και στο Δήμαρχο και σε όλους τους φορείς που συμμετέχουν, αποφάσισε να αντιδράσει. Και έτσι έπρεπε να γίνει. Δεν μπορούμε να καθόμαστε με σταυρωμένα χέρια και να αποδεχόμαστε όλα αυτά τα μέτρα που πάνε να πάρουν. Και δυστυχώς είναι μέτρα τα οποία δεν θα έχουν κανένα όφελος. Είναι μέτρα τα οποία δεν θα επιφέρουν τίποτα στο δημόσιο και το κυριότερο, ακόμα και αν επιφέραν 1.000 ευρώ κέρδος, δεν υπολογίζουμε 35.000 κόσμο που θα τελεπορούνταν. Εμείς όμως κάτσαμε, ως Σύλλογος Εφοριακών Μαθίας Περιφερείας, κάτσαμε, είδαμε ότι τα στοιχεία που χρησιμοποίησαν για να καταλήξουν αυτό το πόρισμα είναι ψεύτικα, δεν είναι αληθινά και όχι μόνο δεν κερδίζει το δημόσιο, ίσα ίσα μπαίνει και μέσα. Δεν αναφέρονται, παραλείπουν επίτηδες να αναφέρουν κάποια στοιχεία ώστε να εμφανίσουν ένα όφελος. Λοιπόν, είναι ψέμα. Έτσι λοιπόν και εμείς είμαστε κοντά εδώ στους δημότες της Νάουσας, συμπαραστηκόμαστε σε αυτόν τον αγώνα και ελπίζουμε να κερδίσουμε. Ελπίζουμε κάποια στιγμή να σκεφτούν ποιο είναι το όφελος της πατρίδας μας. Τι θα φέρει όλο αυτός ο κικαιώνας στο μέτρο που εφαρμόζεται? Πείτε λίγο στους πολίτες της Συμμαθίας. Θα έχουμε πρόβλημα και στη ΔΟΗ της Βέρειας αν συσσωρευτούν όλες αυτές οι πολύ σωστά και παραλήψεις μου. Υπάρξει η ταλαιπωρία βεβαίως των κατοίκων της περιοχής της Νάουσας ή της Αλεξάνδρειας. Φυσικά όμως ταυτόχρονα, όταν όλος αυτός ο όγκος εργασιών θα έρθει και αναγκαστικά θα πρέπει να έρχονται και οι πολίτες, να έρχονται στη Βέρεια. Δεν ξέρω πόσο μπορεί και ως υπηρεσία, έτσι όπως είναι διαμορφωμένη και η κατάσταση, η δομή, ο τρόπος λειτουργίας των ΔΟΗ αυτή τη στιγμή, και η υπηρεσία θα μπορεί να ανταπεξέλθει και φυσικά και η πόλη ως πόλη, το δίκτυο, το οδικό, τα πάρκινγκ. Υπάρχει πρόβλημα. Δεν αφορά λοιπόν μόνο την Νάουσα, αφορά και τη Βέρεια, αφορά όλο το νομό. Πρέπει λοιπόν συλλογικά να αντιμετωπιστεί το πράγμα, συλλογικά και ψύχρεμα και σοβαρά και μεθοδικά από όλους τους δημάρχους και της Βέρειας.